Κεφάλαιο, Νίτσε, Σοπενάουερ, Φρόιντ. Για να βγάλουμε τον αγαπημένο μου τρελοθείο έξω από την εξίσωση και την γενεαλογία, ο Νίτσε διαφοροποιείται από τους άλλους δύο, Σοπενάουερ, Φρόιντ, πρωτίστως για δύο λόγους. Γιατί διαπνεόταν από το όραμα του μελλοντικού υπερανθρώπου που θα δώσει νόημα στην ύπαρξη κτλ. Και γιατί διαπνεόταν από την υπεροπτιμιστική κατ' εμέ ιδέα της διονυσιακής κατάφασης της ζωής. Αντιθέτως, Σοπενάουερ και Φρόιντ θεωρούσαν ότι ο στόχος της ζωής είναι ο θάνατος. Οι συντηρητικές ορμές των ανθρώπων, όπως και των ζώων, δεν αποσκοπούν στην εξελικτική τελειοποίηση, έγραφε ο Φρόιντ, αλλά στην επιστροφή στην πρωταρχική κατάσταση της άψυχης ύλης. Με άλλα λόγια, η φροηδική έννοια της ενόρμησης θανάτου, συσσαγωγικά, επαληθεύει τη θέση του Σοπενάουερ, πως η ζωή αποτελεί απλώς ένα καθήκον που πρέπει να εκπληρωθεί. Κάπου ο Σοπενάουερ γράφει «Είναι εξαιρετικό να πεις για κάποιον «απεβίωσε», γιατί αυτό σημαίνει ότι εκπλήρωσε το καθήκον του». Κάποιοι κατηγορούσαν τον Σοπενάουερ, του λέγαν «ωραία αυτά που λες, αλλά γιατί δεν αυτοκτονείς». Γιατί κοιμάσαι με ένα όπλο κάτω από το μαξιλάρι σου? Και ο Σοπενάουερ έδωσε την εξής εξαιρετική απάντηση. Όταν κάποιος σας ρωτά πού βρίσκεται μια συγκεκριμένη οδός, του δείχνετε προς τα που είναι, δεν πηγαίνετε μαζί του. Όπως λοιπόν ο Σοπενάουερ δηλώνει ότι η θλίψη και η οδύνη αποτελούν τον κανόνα στη ζωή, έτσι και ο Φρόιντ θεωρεί πολύ ευκολότερο το να μας βρει η δυστυχία παρά η ευτυχία. Και αυτό γιατί ο πόνος μας απειλεί από τρεις πλευρές. Από τη φύση, από το ίδιο μας το σώμα, πρωτίστως όμως από τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους, οι οποίοι κάθε άλλο παρά αξιοαγάπητοι είτε, έγραψε ο Φρόιντ. Επιπλέον, οι ηθικές απαγορεύσεις που μας επιβλήθηκαν από το πολιτισμικό υπερεγώ θεωρούνται ότι αποδεικνύουν την κακότητα και την ευτέλεια που υπάρχει μέσα μας. Ενώ η εντολή ουφωνεύσης επιβεβαιώνει ότι καταγόμαστε από αμέτρητες γενιές ανθρώπων που είχαν τη δολοφονική δίψα στο αίμα τους, όπως ίσως και εμείς σήμερα. Όπως αναφέρει ο μπαμπάς του Φρόιντ, ο Σοπενάουερ, ο πυρήνας του εαυτού μας ταυτίζεται με τον ανεφορείον εγωισμό και αν μπορούσαμε να αντικρίσουμε την ψυχή μας με καθαρότητα και σκληρότητα στον καθρέφτη, θα ομολογούσαμε ότι ο άνθρωπος επιθυμεί να είναι ο κυρίαρχος όλων, να διαθέτει τα πάντα, να αντλεί ειδονή από κάθε τι και αντιδρά με μίσος και καταστροφική μανία σε οτιδήποτε εναντιώνεται στην εγωπάθειά του. Μάλιστα, ο Σοπενάουερ αναφέρει ότι μερικοί άνθρωποι θα έφταναν μέχρι του σημείου να σκοτώσουν τον συνάνθρωπό τους μόνο και μόνο για να αλείψουν τις μπότες τους με το λίπος τους. Ο Φρόιντ, όπως άλλωστε και ο Σοπενάουερ, σήμερα θεωρείται παροχημένος. Οπότε μπορεί να αναρωτηθείτε γιατί σας μιλάω για αυτούς. Για τον Φρόιντ ειδικά διατείνονται ότι ο λόγος που θεωρείται παροχημένος είναι επιστημονικός τεκμηριωμένος και έχει να κάνει με την πρόσφατη ανάπτυξη της γνωστικής νευροεπιστήμης και με την προσήλωση των περισσότερων στην υποτιθέμενη βιολογική βάση των ψυχοπνευματικών διεργασιών. Τουναντίον, εγώ στο βιβλίο μου υποστηρίζω ότι η απαξίωση του Φρόιντ
οφείλεται περισσότερο στις μισανθρωπικές και πεσιμιστικές πλευρές του ύστερου έργου του, του έρημου, ή τι, στην άρνησή του να ασπαστεί τη διαφημιζόμενη από τον διαφωτισμό και ύστερα σύμφητη ευγένεια και ορθολογικότητα του είδους μας. Λαμβάνοντας ως σημείο εκκίνησης τον Φρόιντ, την ρηξικέλευθη σοπενχαουερική ιδέα ότι δεν ταυτίζεται η συνείδησή μας και η σκέψη μας, για να το πούμε πιο απλά, η ρηξικέλευθη ιδέα του Σοπενάουερ που ενέπνευσε τον Φρόιντ είναι ότι συχνάκης οι σεξουαλικές ορμές μας και οι παράλογες επιθυμίες μας, οι εγωιστικές επιθυμίες μας, λειτουργούν ανεξαρτήτως του συνειδητού στοχασμού μας. Με αφορμή λοιπόν σοπενταουρικές ιδέες, ο Φρόιντ διερεύνησε τις σκοτεινές ερευόδεις και αχαρτογράφητες περιοχές του νου μας και διαφώτισε, σε εισαγωγικά, τον διαφωτισμό ως προς ανεπίτευκτο πολλών από τους προγραμματικούς στόχους του διαφωτισμού και φώτισε τα όρια των ιδεωδών που επικαλείται ο διαφωτισμός. Του τέστην, στην πραγματικότητα, αυτό το οποίο η νεωτερικότητα δεν συγχώρεσε ποτέ στον Φρόιντ είναι ότι προώθησε την επικίνδυνη για τις αυταπάτες μας άποψη ότι η πρωταρχική ανθρώπινη κατάσταση είναι η χρήση είτε ομής είτε συγκεκαλυμμένης βίας κατά τις συγκρούσεις ανταγωνιστικών συμφερόντων. Και επίσης ότι το επωνομαζόμενο δίκαιο της κοινότητας εκφράζει απλώς τους μόνιμους άνισους συσχετισμούς εξουσίας εντός της κοινωνίας. Ναι μεν βαφκαλιζόμαστε με την ιδέα ότι επαφίεται στην ελεύθερη βούλησή μας να επιλέξουμε ανάμεσα σε δύο αντιδιαμετρικούς πόλους αγάπη, μίσος, καλό, κακό, δίκαιο, βία, αλλά οι ορμές αυτοσυντήρησης, έρος κατά Φρόιντ, και οι αυτοκαταστροφικές ορμές, θάνατος, συμμιγνύονται, αλληλεπιδρούν και ενεργοποιούνται συγχρόνως σε κάθε έκφανση της ζωής μας. Με αποτέλεσμα η επιθετικότητα να στρέφεται είτε προς τα έξω, αποφέροντας ειδονή, είτε προς τα μέσα, γεννώντας την ηθική συνείδηση, το υπερεγώ. Εν αντιθέσει όμως προς τον Σοπενάουερ, να μια αντίθεσή τους, που έβρισκε δίωδο διαφυγής στον ασκητισμό, στη μελέτη των Ουπανισάδων, στον βουδισμό, στον αναχωρητισμό κτλ., ο Φρόιντ δεν έβλεπε καμιά διέξοδο για το συμπλεγματικό και φιλοπόλεμο ζώο που λέγεται άνθρωπος.